Πράξεις των Αποστόλων, σελίδα 969, κεφάλαιο 9. Ο δε Σαύλος, πλέον έτη απειλήν και φόνων κατά των μαθητών του Κυρίου, ήλθε προς τον αρχιερέα και εξήτησε παρ' αυτού επιστολάς εις Δαμασκόν προς τα συναγωγάς, όπως εάν έβρι τεινάς εκ της οδού ταύτης, άνδρας τε και γυναίκας, φέρει δεδεμένους εις Ιερουσαλήμ. Ενώ δε πορευόμενος εκκλησίαζε εις την Δαμασκόν, εξέφνης ίστραψε περί αυτόν φως από του ουρανού και πεσώνευε την γη, ήκουσε φωνή λέγουσα προς αυτόν, Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Και είπε, τι είσαι Κύριε? Και ο Κύριος είπε, εγώ είμαι Ιησούς, τον οποίον σοι διώκεις, σκληρόν σοι είναι να λακτήσεις προς κέντρα. Ο δε τρέμων και έκθαβος γενόμενος είπε, Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Και ο Κύριος είπε προς αυτόν, σηκώθητη και είσερθε στην πόλη και θέλει συλλαληθεί τι πρέπει να κάνει. Οι άντρες, οι συνοδεύοντες αυτόν ίσταντο άφωνοι, ακούοντες μεν τη φωνή, μηδένα όμως βλέποντες. Εσηκώθηκε ο Σαύλος από της γης και έχουν ανεωγμένους τους οφθαλμούς αυτού, δεν έβλεπε ουδένα και χειραγωγούντες αυτόν εισήγαγον εις Δαμασκόν. Και ήτο 3 ημέρας, χωρίς να βλέπει και δεν έφαγε ουδέ έπινε. Ήτο δε της μαθητής εν Δαμασκό Ανανίας ονομαζόμενος και είπε προς αυτόν ο Κύριος διοράματος, Ανανία, ο δε είπε πηδού εγώ Κύριε. Και ο Κύριος είπε προς αυτόν, σηκωθείς, είπαγε εις την οδόν την ονομαζομένη ευθεία και ζήτησον εν την οικία του Ιούδα τεινά Σαύλο ονομαζόμενο Ταρσέα, διότι ιδού προσεύχεται και είδε διοράματος άνθρωπο Ανανίαν ονομαζόμενον ότι εισήλθε και έθεσεν από αυτόν τη χείρα δια να αναβλέψει. Απεκρίθηκε ο Ανανίας, Κύριε, ήκουσα από πολλών περί του ανδρός τούτου, όσα κακά έπραξεν εις τους Αγίους σου εν Ιερουσαλήμ, και εδώ είχε εξουσία παρά τον αρχιερέο να δέσει πάντα στους επικαλουμένους το όνομά σου. Είπε δε προς αυτόν ο Κύριος, είπαγε, διότι ούτως είναι σκεύος εκλογήσεις εμέ, δια να βαστάσει το όνομά μου ενώπιον εθνών και βασιλέων και των ιών Ισραήλ, επειδή εγώ θέλω δείξει σε αυτόν όσα πρέπει να πάθει υπέρ του ονόματός μου. Υπήγε δε ο Ανανίας και εισήλθε εις την οικία και επιθέσεις επ' αυτόν τα σχήρας είπε, Σαούλ αδελφέ, ο Κύριος με απέστειλε, ο Ιησούς, ως της εφάνει εισέ εν τη οδό, καθήν ήρχουν δια να αναβλέψεις και να πληστείς πνεύματος Αγίου. Και ευθύς έπεσον από τον οφθαλμόν αυτού ως λέει και ανέβλεψεν ευθύς και σηκωθείς επαπτίστη και λαβών τροφή εδυναμώθη. Αμήν. Ο Σαύλος, το παιδί των Φαρισαίων. Ο Σαύλος, η ερχόμενη γενιά της Φαρισαϊκής ιεραρχίας, πλήρης γνώσης του Φαρισαϊκού πνεύματος, του νόμου, της τέλειας εκπαιδεύσεως, εκπαιδευτής παρά τους πόδας του Γαμαλιήλ, βρίσκεται, αγαπητοί αδελφοί, μέσα σε ένα πνεύμα αντίθετο με τον χριστιανισμό, όμως ο Σαύλος, αγαπητοί αδελφοί, έχει ένα κοινό χαρακτηριστικό με τον Δαβίδ. Θέλει να ευαρεστήσει τον Θεό. Ακούγεται εντελώς οξύμορο, αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, έτσι είναι. Γιατί έχει πίστη μέσα του ότι η Ιουδαϊκή θρησκεία είναι αυτή που πρέπει να επιβιώσει και ότι το χριστιανικό πνεύμα πάει να καταστρέψει τη θρησκεία. Και μάλιστα δεν τα κάνει όλα αυτά που κάνει ο Παύλος για τη θρησκεία, αδελφοί, αλλά τα κάνει για τον Θεό. Είναι ειλικρινής. Μα πώς είναι δυνατόν να είναι ειλικρινής και να κυνηγάει τους χριστιανούς? Μα πώς είναι δυνατόν να είναι διώκτης, καλός, πιστός και να κυνηγάει τους χριστιανούς? Αλλά αδελφοί αγαπητοί, ο Θεός στον Παύλο βρήκε αυτή ακριβώς την καρδιά του ανθρώπου που θέλει να ευαρεστήσει
τον Θεό. Και μέσα στην προσπάθειά του αυτή ο Σαούλ πηγαίνει στους αρχιερείς και λέει, δώστε μου την εξουσία να μπορέσω αυτούς που κηρύττουν το όνομα του Ιησού να τους ξεπαστρέψω. Άμα μπω στη συναγωγή και βρω κάποιους που να μιλάνε για το όνομα του Ιησού, θα τους φέρω δεμένους χειροπόδαρα, και άντρες και γυναίκες. Δεν σκεφτόταν τίποτα, παρά μόνο να ευοδοθεί η θρησκεία που τιμά τον Θεό. Όμως, όπως είπαμε, αγαπητοί αδελφοί, τον άνθρωπο ο οποίος αγαπά τον Θεό θα τον επισκεφθεί ο Κύριος εξάπατος. Ο Σαούλ δεν είχε το πνεύμα αυτό, γιατί δεν ήξερε να πάω να ρωτήσω τον Θεό να δω τι θέλει να κάνει. Αλλά αυτό που νόμιζε, δεν είχε τον Άθαν δίπλα του, δεν είχε τον Λόγο του Θεού δίπλα του, δεν πήγε στον Κύριο να ζητήσει οδηγία, γιατί άμα είχε πάει να ζητήσει οδηγία, ο Θεός του είχε αποκαλυφθεί 100%. Εδώ αποκαλύφθηκε στον Κορνήλιο, αποκαλύφθηκε σε ένα σωρό κόσμο που ούτε καν είχαν σχέση όπως είχε ο Απόστολος Παύλος πριν γίνει ο Απόστολος Παύλος. Αποφασισμένος λοιπόν να ευαρεστήσει τον Θεό και στο όνομα του Θεού τρέχει να φέρει δεμένους στους χριστιανούς. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, την ώρα που είναι καθοδόν και ενώ είναι έτοιμος να πάει να κάνει αυτό που νομίζει σωστό, τον επισκέπτεται ο Θεός. Μα τον Παύλο θα επισκεφτεί ο Θεός? Τον διώκτη, τον υβριστή, αυτόν τον κακό άνθρωπο, αυτόν που το μόνο που σκέφτεται είναι να αλυσοδένει τους χριστιανούς, αυτόν θα επισκεφτεί ο Θεός? Αυτόν θα επισκεφτεί ο Θεός. Μα αυτόν θα επισκεφτεί ο Θεός. Και ενώ είναι μέρα μεσημέρι, φως υπερβαίνουν τη λαμπρότητα του ήλιου. Πέφτει πάνω στον Παύλο και ο Παύλος ο δυνατός πέφτει, τυφλώνεται, αλλά όμως ενώ κλείνουν τα μάτια τα σωματικά, ανοίγουν τα πνευματικά και ακούει τη φωνή του Θεού. Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Ο Σαούλ, επειδή είναι ειλικρινής, δεν θυμώνει. Δεν θυμώνει, αλλά η καρδιά του, αγαπητοί αδελφοί, είναι ευαίσθητη στη φωνή του Θεού. Δεν αντιδράει, δεν αντιστέκεται, απλά με παραξενεμένος και με αγωνία ρωτάει και λέει, τι είσαι, Κύριε? Ποιος είσαι εσύ, Κύριε? Εγώ είμαι ο Ιησούς, τον οποίον σύ διώκεις. Σκληρόν είναι να ανακτήσεις προς κέντρα. Και η καρδιά του Σαούλ, αγαπητοί αδελφοί, γίνεται αληθή. Ούτε να αντιμιλήσει, ούτε να αντιδράσει. Μα Κύριε, εγώ δεν διώκω εσένα, εγώ διώκω αυτούς και εγώ εκείνο και εγώ έχω και εξουσία από τους αρχιερείς που είναι άνθρωποι δικοί σου και δικαιολογεί. Τίποτα. Όλα σταμάτησαν για τον Σαούλ την ώρα που άκουσε τη φωνή του Θεού. Τελειώσαν όλα. Ούτε γραμματείς υπάρχουν πλέον για τον Σαούλ, ούτε φαρισαίοι, ούτε εξουσίες, ούτε διωγμοί, ούτε χριστιανοί και Ιουδαίοι, τίποτα. Σταματήσανε, αδελφοί, όλα. Όταν ακούστηκε η φωνή του Θεού, και εδώ φαίνεται το πόσο ευαίσθητη ήταν η καρδιά του Σαούλ και η αγάπη του για τον Θεό. Και αμέσως σκύβει το κεφάλι και λέει, Κύριε, τι θέλεις να κάνω?
Απίστευτη αλλαγή, αδελφοί. Ξέρετε πόσο κράτησε? Πόσο κάνει να έρθει το φως το δυνατό? Δευτερόλεπτα. Πόσο διάρκησε η ερώτηση του Κυρίου? Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Μία συζήτηση που κράτησε maximum 30 δευτερόλεπτα. Αρκούσε για να αλλάξει εντελώς το σκεπτικό του Αποστόλου Παύλου ως προς το πρόσωπο του Ιησού. Και η αλλαγή που κάνει, αδελφοί, ο Θεός στον άνθρωπο είναι θαυμαστή. Και ξέρετε πόσο διαρκεί η αλλαγή του Θεού στον άνθρωπο? Όσο χρειάζεται η ανθρώπινη καρδιά να αλλάξει. Εάν η καρδιά του Αποστόλου Παύλου χρειαζόταν 5 χρόνια για να αλλάξει, ο Θεός θα τον στρίβουνε 5 χρόνια. Εάν η καρδιά του Αποστόλου Παύλου έκανε να αλλάξει 10 χρόνια, ο Θεός θα τον ζόριζε 10 χρόνια. Αλλά η καρδιά του Αποστόλου Παύλου, αδελφοί, μπροστά στον Θεό είναι μαλακιά και τρυφερή. Απλά δεν ήξερε τι έκανε. Και στα μάτια του Θεού ο Απόστολος Παύλος, ο Σαούλο τότε, ήταν ένας πιστός άνθρωπος που νόμιζε ότι θα ευαρεστήσει τον Θεό κλωτσώντας καρφιά. Και του λέει, παιδάκι μου, είναι σκληρός εσένα να κλωτσάς τα καρφιά. Και ο Απόστολος Παύλος πλέον, αγαπητοί αδελφοί, αλλάζει τρόπο σκέψης, αλλάζει τα πάντα και χειραγωγούμενος μπαίνει μέσα στην πόλη και περιμένει τι ο Θεός έχει να τον προστάξει. 3 μέρες, μας λέει ο λόγος του Κυρίου, δεν έφαγε και δεν ήπιε. Και τότε επισκέπτεται ο Θεός, αδελφοί, τον Ανανία. Και του λέει, Ανανία, πήγαινε στην οδό την καλουμένη ευθεία και εκεί θα δεις τον Σαύλο, τον ονομαζόμενο Ταρσέα, και θα πας να τον βρεις, διότι ειδού προσεύχεται. Και εκεί, λέει ο λόγος του Θεού, είδε διοράματος Ανανίαν ονομαζόμενο άνθρωπο, ότι εισήλθε και έθεσε από αυτό τη χείρα για να αναβλέψει. Πλέον, αγαπητοί αδελφοί, ο Σαούλ είναι κάτω από την εξουσία του Θεού ακριβώς. Θυμάστε τι συνέβη στο Δαβίδ? Ο Δαβίδ αποφάσισε, ήταν έτοιμος να εκτελέσει, ο Θεός τον επισκέφθηκε, του έδωσε τα μηνύματά του έδωσε μήνυμα για τη συνέχεια του προευλήτευσε, του υποσχέθηκε. Ο Δαβίδ υπάκουσε και ο Θεός τον ευλόγησε. Ακριβώς το ίδιο έγινε με τον Σαούλ. Μα ο Δαβίδ είχε η καρδιά κατά την καρδιά του Κυρίου, ενώ ο Σαούλ είναι διώκτης. Οι καρδιές και των δύο είναι πώς θα κάνουμε τον Κύριο χαρούμενο. Και αυτό, αγαπητοί αδελφοί, είναι το κοινό χαρακτηριστικό. Μα πώς είναι δυνατόν? Τώρα τι είναι αυτά που μας λες? Είναι δυνατόν ο Σαούλ να έχει καρδιά κατά την καρδία του Κυρίου? Ο Σαούλ θέλει να ευχαριστήσει τον Θεό και προσπαθεί να τον ευχαριστήσει με αυτό που γνωρίζει. Και αυτή την αγαθότητα, αγαπητοί αδελφοί, ψάχνει να βρει ο Θεός. Μπορεί εγώ να έρχομαι κάθε μέρα στην εκκλησία, αλλά η καρδιά μου να μην είναι έτσι. Μπορεί κάθε μέρα να διαβάζω τον Λόγο του Θεού 35 κεφάλαια την ημέρα, αλλά η καρδιά μου να μην είναι έτσι. Να σκέφτομαι μόνο το συμφέρον μου. Να σκέφτομαι πώς εγώ θα γίνω καλά. Πώς εγώ θα ευλογηθώ. Ποτέ δεν θα με επισκεφτεί ο Θεός να μου μιλήσει. Ποτέ δεν θα με επισκεφτεί ο Θεός να μου πει τι πρέπει να κάνω. Αλλά ξέρετε τι θα κάνει? Θα με φέρνει από δοκιμασία σε δοκιμασία μέχρι
να αλλάξει η καρδιά. Μέχρι να αλλάξει η καρδιά μου, ο Θεός θα επιτρέπει τη μία δοκιμασία μετά την άλλη. Γιατί δεν θα αλλάξει τίποτα. Η καρδιά μου πρέπει να αλλάξει. Η σκέψη μου πρέπει να αλλάξει. Ο τρόπος που ενεργώ πρέπει να αλλάξει. Και αυτό για τον Απόστολο Παύλο κράτησε μερικά δευτερόλεπτα και για την υπόλοιπη ζωή του. Ο Ανανίας, μα Κύριε, αυτός δεν έχεις ακούσει τι γίνεται. Αυτός έχει βασανίσει όλους όσους μιλάνε για σένα, Κύριε. Και τώρα πάλι εδώ πέρα δεν έρχεται για πλάκα, δεν έρχεται για να ψυχεί. Έρχεται για να μας πάρει όλους αλυσιωμένους. Και ο Κύριος συνεχίζει. Είπα για Ανανία. Γιατί αυτός είναι σκεύος εκλογής μου. Μα ο Σαούλ που κράταγε τα ρούχα αυτόν που λιθοβολούσανε το Στέφανο, αυτός είναι σκεύος εκλογής του Θεού. Τι παράξενα πράγματα είναι αυτά, Κύριε. Μα αυτόν τον είδαμε τι έχει κάνει. Αυτός είναι σκεύος εκλογής μου και εγώ θα του φανερώσω τι πρόκειται να πάθει για το όνομά μου. Αδελφοί αγαπητοί, η χριστιανική ζωή είναι μοναδική. Το τι βλέπει ο Θεός μέσα στις καρδιές, εμείς οι άνθρωποι δεν πρόκειται να το καταλάβουμε ποτέ. Το τι βλέπει ο Κύριος μέσα στην καρδιά μου και μέσα στην καρδιά σου, εγώ και εσύ, δεν θα το μάθουμε ποτέ. Αλλά με βεβαιότητα σας λέω, αδελφοί αγαπητοί, σαν να μας το λέει ο Θεός, ότι ο Κύριος ξέρει πάρα πολύ καλά τι υπάρχει στην καρδιά μου μέσα και στην καρδιά σου μέσα. Ξέρει όλα σου τα κίνητρα. Ξέρει γιατί ζητάς τα αιτήματα που ζητάς. Ξέρει γιατί θέλεις αυτά που θέλεις. Ξέρει αυτά που σκέφτεσαι, ακόμα και αν κανείς δεν τα μάθει ποτέ. Ο Λόγος του Θεού μας λέγει ότι «Συ μόνος, Κύριε, συ μόνος, ούτε ο σατανάς, ούτε κανένας άλλος, συ μόνος, Κύριε, γνωρίζεις τους λογισμούς των ανθρώπων». Όχι μόνο γνωρίζει τη σκέψη, ξέρει τι είναι ο λογισμός. Το σχέδιο που καταστρώνω μέσα στο μυαλό μου για να πετύχω κάτι, ο Θεός το ξέρει. Ο λογισμός, ο συλλογισμός. Όλα, αγαπητοί αδελφοί, στα μάτια του Θεού για τη ζωή μας είναι σαν μια ακτινογραφία. Είναι σαν ένα X-ray. Αν δεν πάμε στην ακτινογραφία, δεν πρόκειται να δω αν το κοκαλό μου έχει σπάσει. Εγώ βλέπω ένα χέρι που πονάει, αλλά δεν βλέπω ότι είναι σπασμένο. Το βλέπω. Πονά όλα, δεν καταλαβαίνω τι έχει. Πρέπει να πάω να το δω στην ακτινογραφία να δω τι συμβαίνει. Πρέπει να μου κάνουν X-ray, πρέπει να μου κάνουν μαγνητικές, αξονικές, παλεύουν εκεί οι άνθρωποι και καλά κάνουν. Γιατί τα χρειαζόμαστε όλα αυτά. Αλλά όμως, αγαπητοί αδελφοί, το καλύτερο check-up είναι όταν πηγαίνουμε σε Αυτόν που ξέρει την καρδιά μας. Να του πούμε, Κύριε, πώς βλέπεις την καρδιά μου σήμερα? Μήπως φιλοξενώ κάτι το οποίο εσύ δεν το θέλεις? Μήπως οι ενέργειές μου είναι λάθος και εσύ θέλεις κάτι άλλο? Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν θέλω να έρθει ο Κύριος να με τυφλώσει και να περάσω δύσκολα για να με φανερώσει το θέλημά του. Εμείς είμαστε παιδιά Θεού, αδελφοί. Θέλουμε ο Κύριος να έρχεται να μας μιλάει και εμείς να λέμε αμήν. Όχι να έχουμε τη μία δοκιμασία πίσω από την άλλη μέχρι να μάθουμε να πούμε το αμήν, Κύριε, και να αλλάξουμε την καρδιά μας. Αλλά αμέσως, με ευαισθησία, σαν τον Απόστολο Παύλο, ευαίσθητη καρδιά στην φωνή του Θεού. Κύριε, τι θέλεις να αλλάξω? Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Ευαίσθητη στη φωνή του Θεού. Και πράγματι, αδελφοί, ο Ανανίας δεν χρειάζεται και αυτός πολύ να τον πείσει ο Θεός. Θα λέγαμε ανθρωπίνους, πηγαίνει ο Ανανίας στο στόμα του λύκου.
Πηγαίνει λοιπόν στον Απόστολο, στο Σαούλ τότε, ανοίγει την πόρτα, μπαίνει μέσα και του λέγει «Σαούλ, αδελφέ, ο Κύριος με απέστειλε, ο Ιησούς, ως της εφάνει σε τη οδό καθηνίκου, δια να αναβλέψεις και να πληστείς πνεύματος Αγίου». Ευλογημένος άνθρωπος ο Ανανίας, αδελφοί. Απλός, ταπεινός. Δεν θα τον ξαναδούμε μέσα στο Ευαγγέλιο πουθενά. Δεν θα τον ξαναδούμε να κάνει τα έργα τα μεγάλα. Δεν θα τον δούμε να ευαγγελίζει 300.000 ψυχές και να σώζονται με μία. Αλλά όμως τον βλέπουμε μία φορά να κάνει μια τόσο απλή εντολή, που όμως, αγαπητοί αδελφοί, όσο κακό έφερε και φέρνει μέχρι σε εμάς σήμερα. Και ο Απόστολος Παύλος πλέον, το μόνο που σκέφτεται, αδελφοί, όλη του τη ζωή, από τώρα και στο εξής, είναι πώς θα ευαριστήσει τον Θεό, υπηρετώντας όλες τις εκκλησίες. Πλέον η καρδιά του Αποστόλου Παύλου έχει πάρει τέτοια στροφή που κανένας δεν μπορούσε να φανταστεί. Μα ο διώκτης, μα αυτός που έσερνε τους χριστιανούς, αυτόν ο Θεός τον έκανε σκεύος εκλογής του. Ο Θεός μπορεί να κάνει και εσένα και εμένα σκεύος εκλογής του, αδελφοί. Και να σας πω κάτι. Ο Θεός μας θέλει όλους σκεύος εκλογής του. Δεν έχει κανέναν ο Θεός παραπεταμένο στην άκρη. Ο Θεός δεν βλέπει σαν τον άνθρωπο. Ο Θεός δεν κάνει διακρίσεις όπως κάνει ο άνθρωπος, γιατί ο Θεός, αγαπητοί αδελφοί, βλέπει καρδιές και η κρίση η δική του είναι αληθής. Γι' αυτό λοιπόν καλά θα κάνουμε, αγαπητοί αδελφοί, και εμείς να ζητάμε από τον Θεό χάρη, να ζητάμε από τον Θεό έλεος, και το πρώτο πράγμα στη ζωή μας να είναι πώς θα ευαριστήσουμε τον Θεό. Πώς θα κάνουμε τον Κύριο πιο χαρούμενο. Πώς θα κάνουμε τον Κύριο να είναι χαρούμενος για εμάς. Πώς να σας το εκφράσω. Δεν υπάρχουν λόγια, αδελφοί. Αλλά να ζητάω από τον Θεό, να διακρίνω, να βλέπω, να μου φανερώνει ο Θεός, να υπηρετώ τον Θεό και να κάνω πράγματα τα οποία θα γεμίσουν, αγαπητοί αδελφοί, την καρδιά του Θεού με χαρά. Και το αποτέλεσμα, ο Θεός θα έρχεται, θα σε επισκέπτεται, θα με επισκέπτεται και θα μας δίνει υποσχέσεις για καλή συνέχεια. Αδελφοί αγαπητοί, ας επιλέξουμε να ευαριστήσουμε τον Θεό με όλη μας την καρδιά και με όλη μας τη δύναμη. Και τότε, αδελφοί, πάντοτε θα απολαμβάνουμε τη χάρη του Θεού έντονη στη ζωή μας. Έντονη απέλαυσε τη χάρη του Θεού ο Δαβίδ. Έντονη απέλαυσε τη χάρη του Θεού ο Σαούλ. Έντονη θα απολαύσεις τη χάρη του Θεού και εσύ που ευαρεστείς τον Θεό κατά πάντα. Αμήν. Ο Κύριος να μας ευλογήσει κατά πάντα.